Χαίρετε, ονομάζομαι Μάγδα Τσιόγκη, είμαι διευθύντρια στο Τρίτο Γυμνάσιο Ευόσμου και καθηγήτρια Αγγλικής και θα σας παρουσιάσω τη διδακτική παρέμβαση με τίτλο «Ανακαλύπτοντας την πολιτιστική κληρονομιά της Θεσσαλονίκης», η οποία βασίζεται σε μια διεπιστημονική προσέγγιση που συνδυάζει την εκμάθηση της αγγλικής γλώσσας, την ιστορία, τη γεωγραφία και τον ψηφιακό γραμματισμό. Ακολουθεί το μοντέλο 4 Resources, το οποίο δίνει έμφαση στην ικανότητα των μαθητών να προσεγγίζουν κείμενα με κριτικό και δημιουργικό τρόπο, αναπτύσσοντας παράλληλα ψηφιακές και συνεργατικές δεξιότητες. Υλοποιήθηκε στο πλαίσιο προγράμματος Εράσμους με συνεργασία μαθητών από Ελλάδα, Γερμανία και Ιρλανδία. Ο εκτιμόμενος χρόνος απασχόλησης των μαθητών είναι 15 διδακτικές ώρες και προϋποθέτει την πρόσβαση στο διαδίκτυο, την εξοικείωση των μαθητών με τις εφαρμογές ActionBound, Tricider, Mentimeter, την αναζήτηση στο διαδίκτυο, τη χρήση κοινόχρηστων εγγράφων, την επικοινωνία μέσω της πλατφόρμας eTwinning. Στο δεξί μας χέρι παρατηρούμε το QR code που αν σκαναριστεί μας οδηγεί στο ψηφιακό παιχνίδι θησαυρού που δημιούργησαν οι μαθητές. Στόχος τώρα είναι να ευαισθητοποιήσει τους μαθητές στο θέμα της πολιτιστικής μας κληρονομιάς και να αναδείξει τα πολιτιστικά μας μνημεία με παιχνιώδη τρόπο. Τα αναμενόμενα αποτελέσματα σχετικά με τη γλωσσική επάρκεια στα αγγλικά είναι η εξαγωγή πληροφοριών από αυθεντικά κείμενα και λήψη σημειώσεων, η παραγωγή δομημένων γραπτών κειμένων με συνοχή και ακρίβεια στη γλώσσα στόχο, η διατύπωση και η απάντηση ερωτήσεων σχετικών με πολιτιστικά μνημεία, η ενσωμάτωση γνώσεων από άλλες επιστήμες στη χρήση της αγγλικής, η ανάλυση και η ερμηνεία πολυμεσικών κειμένων σχετικών με την πολιτιστική κληρονομιά. Σε σχέση με τη τεχνολογία και την ψηφιακή επάρκεια, είναι η κριτική αναζήτηση και αξιολόγηση διαδικτυακών πληροφοριών, η χρήση ψηφιακών εργαλείων για συνεργασία, δημιουργία και διάδοση γνώσης, η δημιουργία διαδραστικού περιεχομένου με το ActionBound για το ψηφιακό κυνήγι θησαυρού. Σε σχέση με την πολιτισμική συνείδηση και ιδιότητα του πολίτη, η αναγνώριση της σημασίας της διατήρησης της πολιτιστικής κληρονομιάς, η ανάπτυξη νοοτροπίας ταξιδιώτη και όχι παθητικού τουρίστα, η εκτίμηση και κριτική θεώρηση ιστορικών χώρων ως ανοιχτών μουσείων, η καλλιέργεια της ευρωπαϊκής ταυτότητας μέσω διαπολιτισμικής αλληλεπίδρασης. Οι μαθητές, δουλεύοντας σε ομάδες, καλούνται να ερευνήσουν και να συγκεντρώσουν πληροφορίες για πολιτιστικά μνημεία της πόλης τους. Στη συνέχεια, δημιουργούν κείμενο πολυτροπικό και ερωταπαντήσεις για το μνημείο που τους ανατέθηκε. Κατόπιν, κατασκευάζουν το παιχνίδι θησαυρού των μνημείων της πόλης τους με τη χρήση της τεχνολογίας. Καθ' όλη τη διάρκεια της παρέμβασης, οι μαθητές συνεργάζονται με τους συμμαθητές τους, χρησιμοποιώντας συνεργατικά εργαλεία, και υπάρχει μια γενικότερη επικοινωνία και διάδραση μεταξύ τους. Η πρώτη δραστηριότητα αφορά τη διερεύνηση της διαφοράς απτής και άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς μέσω συζητήσεων και ομαδικής ταξινόμησης, και στις οθόνες μας βλέπουμε στο δεξί μας μέρος το αποτέλεσμα του brainstorming μέσω του εργαλείου Mentimeter αναφορικά με την πολιτιστική κληρονομιά που δημιούργησαν οι μαθητές. Στη δεύτερη δραστηριότητα έχουμε την πρακτική εξάσκηση στη χρήση της πλατφόρμας ActionBound και την ανάπτυξη των ψηφιακών δεξιοτήτων των μαθητών. Στην η τρίτη δραστηριότητα αφιερώνεται στην έρευνα για τα μνημεία της Θεσσαλονίκης, στην συγγραφή σύντομων περιγραφών και στη δημιουργία ερωτήσεων quiz στα αγγλικά. Η τέταρτη δραστηριότητα αφορά τη δημιουργία του ψηφιακού κυνηγιού θησαυρού από τις ομάδες με ενσωμάτωση ιστορικών πληροφοριών και προκλήσεων.
Η πέμπτη δραστηριότητα αποτελεί τη δοκιμή του παιχνιδιού από τους μαθητές, την αξιολόγησή του και τη βελτίωση του περιεχομένου του. Στιγμιότυπα από τα πληροφοριακά κείμενα που βρίσκονται στην εφαρμογή ActionBound παρακολουθούμε στην οθόνη μας. Η έκτη δραστηριότητα αφορά τη βιωματική εφαρμογή με τους Ευρωπαίους συνομιλίκους, παραδείγματα πολλαπλών ερωτήσεων, επιλογών από την εφαρμογή. Οι μαθητές καλούνται γενικότερα να φέρουν εις πέρας δοκιμασίες όπως να βιντεοσκοπήσουν κάποια από τα μνημεία που επισκέπτονται και να ανεβάσουν το βίντεο στην εφαρμογή, να φωτογραφίσουν συγκεκριμένο σημείο ενός μνημείου ή να βγάλουν μια φωτογραφία selfie με φώτο κάποιο από τα μνημεία και να την ανεβάσουν στην εφαρμογή. Παρακολουθούμε στιγμιότυπα από την εφαρμογή. Η εφαρμογή είναι διαμορφωμένη με τέτοιο τρόπο ώστε να επιβραβεύει τους μαθητές όταν επιτυγχάνουν τους στόχους που έχουν τεθεί. Έτσι, αποκτούν κίνητρο για δράση, εξερεύνηση και μάθηση, αναπτύσσουν ευγενή άμυλα καθώς οι ομάδες συναγωνίζονται μεταξύ τους, έρχονται σε άμεση επαφή με τα μνημεία με έναν παιχνιώδη και διασκεδαστικό τρόπο και όχι μέσω μιας παθητικής ξενάγησης. Η έβδομη δραστηριότητα παρουσιάζει τα αποτελέσματα και την ανταλλαγή εμπειριών με τους Ευρωπαίους συνομιλίκους και τον αναστοχασμό. Η παρέμβαση αξιοποιεί ένα πολυδιάστατο πλαίσιο αξιολόγησης με συνδυασμό διαμορφωτικών και τελικών μεθόδων, όπως αυτοαξιολόγηση και αξιολόγηση από συνομιλίκους, αναστοχασμό μέσω συνεργατικών συζητήσεων και ανταλλαγής ανατροφοδότησης, ψηφιακά quiz και παιχνιώδεις δραστηριότητες, παρατήρηση εκπαιδευτικού και ανατροφοδότηση και αξιολόγηση του τελικού έργου. Η διδακτική αυτή παρέμβαση αναδεικνύει πως η εκπαίδευση για την πολιτιστική κληρονομιά, η γλωσσική μάθηση και ο ψηφιακός γραμματισμός μπορούν να συνδυαστούν σε μια διαδραστική, μαθητοκεντρική μαθησιακή εμπειρία. Μέσω της τεχνολογίας και της μεθοδολογίας των έργων, οι μαθητές συνδέονται ουσιαστικά με το πολιτιστικό τους περιβάλλον και αναπτύσσουν δεξιότητες του 21ου αιώνα. Επιπλέον, η διεθνής διάσταση της παρέμβασης ενισχύει τη διαπολιτισμική συνείδηση και την παγκόσμια ιδιότητα του πολίτη, προετοιμάζοντας τους μαθητές για ενεργό συμμετοχή σε έναν ολοένα και πιο διασυνδεμένο κόσμο. Ο συνδυασμός ιστορικής έρευνας, εκμάθησης της αγγλικής και παιχνιώδους μάθησης προσφέρει μια ολιστική εκπαιδευτική εμπειρία, προάγοντας τη διαβίου μάθηση και την κοινωνική υπευθυνότητα. Δεξιά παρακολουθούμε το QR code που αν σκαναριστεί μας οδηγεί στο παιχνίδι θησαυρού που δημιούργησαν οι μαθητές, όπως και ο σύνδεσμος στο κάτω μέρος της διαφάνειας παραπέμπει στο συγκεκριμένο σημείο. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας.